Φίλε Γιάννη, πρέπει να καταλάβεις ότι υπάρχει διαφορά ώρα στην Αγγλία-Ελλάδα. Με ξύπνησες άρον-άρον, γι' αυτό είμαι και έτσι πρισμένος να κάνουμε podcast, αλλά εκτιμώ ότι έχεις όρεξη για podcast και αυτό θα το πάρω σαν θετικό. Καλημέρα. Θέλω να σου αποδεικνύω με πράξεις ότι η απόφαση που πήραμε να γίνουμε influencers δεν ήταν απλά μια απόφαση της στιγμής, ήταν μια απόφαση που στηρίζεται σε πραγματικά δεδομένα. Οπότε έτσι. Ναι, η αλήθεια είναι ότι σήμερα σε ξύπνησα και απολογούμε γι' αυτό. Όταν έβλεπα το σενάριο μου βγάζει κάτι θεωρίες trans-theoretical model και προκάτσκα, λέω τι θα πούμε Θεέ μου. Αλλά τελικά όχι, είναι κάτι πιο απλό. Είναι για το... Ναι, θα το απλοποιήσουμε. Θα το απλοποιήσουμε, δεν θα το κάνουμε διάλεξη. Απλώς είναι ενδιαφέρον θέμα και είναι ένα θέμα που θα ομολογήσω κάτι προσωπικό, με έχει πειράξει στο παρελθόν που γενικά στην Ελλάδα εμένα με κοροϊδεύεται και πολλοί φίλοι μου και εχθροί με κατηγορούν ότι είμαι όπου φυσάει ο άνεμος και ότι αλλάζω πάρα πολύ εύκολα γνώμη, ενώ εσύ ίσως εκφράζεις μια άποψη ότι δεν αλλάζεις τόσο πολύ γνώμη και είναι κάτι που όλοι το κάνουμε και ίσως δεν το συνειδητοποιούμε. Π.χ. εσύ παλιότερα κάπνιζες, άλλαξες, το σταμάτησες. Εγώ δεν έκανα ποτέ γυμναστική, τώρα κάνω γυμναστική. Τρώω καλύτερα. Εσύ φαντάζομαι έχεις αλλάξει τελείως από τότε που έχεις τα παιδιά σου. Άρα τελικά αλλάζουμε, αλλά ίσως μερικά πράγματα δεν θέλουμε να αλλάξουμε. Και υπάρχει κάτι που, ας πούμε προσωπικά εγώ θα ομολογήσω ότι προσπαθώ πάντα να αλλάξω, να μην είμαι τόσο γκρινιάρης. Μάλλον δεν το έχω καταφέρει στο βαθμό που θα ήθελα, αλλά κάτι έχω κάνει. Εσύ έχεις κάτι προσωπικό που προσπαθείς να αλλάξεις και ακόμα δεν μπορείς? Προσπαθώ πάρα πολύ και δεν τα καταφέρνω να εντάξω την γυμναστική στη ζωή μου. Ναι. Παρότι παλιά γυμναζόμουν πάρα πολύ και το ξέρεις, είμαι τώρα σε μια διαρκή, με τα παιδιά έρχεται αυτό, έτσι, σε μια διαρκή προσπάθεια να βάλω, όχι να βγω μια βόλτα ή να πάω να τρέξω μια φορά, αλλά αυτό να γίνει, ρε παιδί μου, ένα κομμάτι το οποίο θα είναι, ας πούμε, στην καθημερινότητά μου. Δυστυχώς, εδώ και 2-3 χρόνια που πιέζω τον εαυτό μου, βάζω τον εαυτό μου και όλο αυτό έρχεται, ξαναλέω, κυρίως με την έλευση των παιδιών. Δεν τα καταφέρνω. Βάζω tricks του στυλ, γράφω με ένα χρόνο γυμναστήριο, πηγαίνω 2 μήνες, τους άλλους 8 τους έχω πληρωμένους, ξέρω, και δεν πηγαίνω, τους άλλους 10. Και δεν πηγαίνω, αυτό έχει συμβεί, όπως σου το λέω ακριβώς. Πρέπει να φτάσω, ας πούμε, σε ένα όριο κιλών και εκεί να ενεργοποιηθώ για να ξαναρίξω λίγο τα κιλά μου, αλλά μετά ξανανεβαίνουν. Νομίζω ότι στη σημερινή μας συζήτηση λίγο θα πρέπει να διαφοροποιήσουμε κάποια πράγματα. Νομίζω ότι είναι, τουλάχιστον έτσι το βιώνω εγώ, είναι άλλο πράγμα να αλλάξει μια άποψη. Ξέρω εγώ, η άποψη που λέει ότι πρέπει να επενδύουμε. Ναι. Ή η άποψη ότι μου αρέσει το καλοκαίρι. Η άποψη, τι κόμμα ψηφίζω. Η άποψη του αν, ας πούμε, πιστεύω, να το θέσες έτσι, στο σοσιαλισμό, ξέρω εγώ, ή στον καπιταλισμό. Ναι. Άλλο πράγμα είναι η αλλαγή της άποψης, κατά την άποψη τη δικιά μου, και άλλο πράγμα είναι η αλλαγή των συνηθιών. Ναι, όμως δεν είναι και συνήθεια πολλές φορές μερικά πράγματα που είναι άποψη. Ας πούμε, π.χ. είναι συνήθεια να ψηφίζω το ίδιο κόμμα. Είναι συνήθεια να πιστεύω υπάρχει Θεός. Είναι συνήθεια, γιατί έτσι μεγάλωσα, είναι μια συνήθεια εντυπωμένη hardwire στον εγκέφαλό μου. Μπορεί. Πάντως, αν θέλουμε να μιλήσουμε πολύ κόβοντας γωνίες, για το πώς η επιστήμη έχει ορίσει την συμπεριφορική αλλαγή, που έχει πολύ ενδιαφέρον αυτό, έτσι, να το καταθέσουμε σαν γνώση, είναι ότι τουλάχιστον για την συμπεριφορά σε θέματα συνηθιών, γιατί καπνίζω ή δεν καπνίζω και πρέπει να σταματήσω να καπνίζω. Γιατί πρέπει να κάνω δίαιτα και δεν κάνω δίαιτα. Γιατί πρέπει να σταματήσω να χρησιμοποιώ το αυτοκίνητο και να χρησιμοποιώ, το ποδήλατο. Η θεωρία λοιπόν της ψυχολογίας λέει ότι η αλλαγή, και αυτό είναι το μεγάλο θέμα που πολλές φορές το συζητάμε, γιατί δεν αλλάζουμε σαν κοινωνία, γιατί στην Ελλάδα δεν γινόμαστε πιο καλύτεροι άνθρωποι στο κοινωνικό σύνολο, γιατί δεν επιτρέπουμε, ας πούμε, τον πεζό να περάσει με το αυτοκίνητο, που είναι κάτι το οποίο το συζητάμε πάρα πολύ σε σχέση με το τι συμβαίνει στο εξωτερικό. Αυτό που δεν έχουμε στο μυαλό μας είναι ότι η αλλαγή δεν μπορεί να συμβεί γρήγορα. Δηλαδή για μένα το πιο βασικό συστατικό για να αλλάξει κάποιος είναι ο χρόνος. Ο χρόνος, ότι δηλαδή εάν εγώ θέλω να αλλάξω, Δημήτρη, εσένα και να ξυπνάς πιο νωρίς για να πηγαίνεις να τρέξεις, ας πούμε, αυτό δεν μπορεί να γίνει από τη μια μέρα στην άλλη, λέει η θεωρία. Και τι λέει επίσης η θεωρία? Η θεωρία λέει ότι όλοι οι άνθρωποι, όταν έρχονται μπροστά στην άποψη μιας αλλαγής,
δεν είναι το ίδιο έτοιμοι να αλλάξουν. Συνήθως οι άνθρωποι συζητάνε να αλλάξουν κάτι το οποίο θεωρούν ως κακιά συνήθεια. Κάπνισμα, παχυσαρκία κτλ. Το πρώτο λοιπόν στάδιο της αλλαγής είναι καταρχάς κάποιος να συνειδητοποιήσει ότι κάνει λάθος. είτε ότι είναι μέρος του προβλήματος στα δικά μας τα συγκοινωνιακά, ότι ξέρεις, αν παίρνεις το αυτοκίνητό σου, δημιουργεί συμφόρηση, και η συμφόρηση δεν είναι κάτι το οποίο έρχεται απ' έξω, το κάνουν οι άλλοι, και εσύ που είσαι στο αυτοκίνητο και εσύ. Άρα να είσαι μέρος του προβλήματος, ή ότι υπάρχει γενικά πρόβλημα. Το δεύτερο στάδιο είναι ότι θέλεις να το αλλάξεις. Ότι δηλαδή είσαι μέρος του προβλήματος και θες να το αλλάξεις, ή έχεις πρόβλημα και θες να το αλλάξεις. Το τρίτο, το τέταρτο στάδιο είναι ότι πηγαίνω κάποιες φορές γυμναστική ή κόβω για κάποιες εβδομάδες το κάπνισμα, αλλά μετά, επειδή τελικά δεν είμαι τόσο έτοιμος για να κάνω την αλλαγή, ξαναεπιστρέφω στο προηγούμενο στάδιο που είναι η υιοθέτηση της παλιάς συνήθειας, της παλιάς ιδέας, της παλιάς άποψης. Καταλάβες τι λέω? Γιατί είναι πιο βολικό. Γιατί εδώ υπάρχουν πάρα πολλοί παράγοντες. Είναι το path of less resistance, ας πούμε, αυτό. Και έτσι λειτουργεί ο άνθρωπος. Είναι το environment, είναι το περιβάλλον. Δηλαδή αυτό που είπες εσύ για το Θεό, ας πούμε. Ή ξέρω εγώ, ο άλλος θα σου πει, αν εσύ πας και πεις ρε εσύ, εγώ ξέρω εγώ, αποφάσισα να πηγαίνω στη δουλειά μου με τα πόδια. Και ο άλλος θα πει, άστρε, ποια πόδια, ξέρω εγώ, πάρε το αυτοκίνητό σου εκεί να ακούς μουσική. Ή ας πούμε μπορεί να σου πει η σύζυγός σου, ρε εσύ, μην παίρνεις το ποδήλατο για να πας, γιατί ξέρω εγώ το δίκτυο είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Αρχίζει λοιπόν ο άλλος και σου βάζει τέτοιου τύπου, ας πούμε, effects, επιδράσεις. Καταλάβες? Όπου αυτό λοιπόν σε οθεί ξανά πίσω. Αφήνω το κομμάτι του τσιγάρου και τα λοιπά, τα οποία έχει μέσα και ζητήματα εθισμού, έτσι. Ότι υπάρχει εκεί κάτι το οποίο σου λέει κάπνισε ξανά, κάπνισε ξανά. Μέχρι να φτάσεις στο τελευταίο στάδιο, αυτό που είπες με το transtheoretical model και όλα αυτά είναι μοντέλα ψυχολογικά που δεν χρειάζεται να τα πούμε τώρα εδώ. Αλλά όλα τα μοντέλα που έχουν behavioral states, στάδια συμπεριφορικής αλλαγής, στο τέλος φτάνουν στο maintenance, που είναι η συντήρηση. Του να μείνεις τελικά σε αυτή την αλλαγή της συμπεριφοράς. Άρα κλείνω τώρα αυτό το έτσι λίγο θεωρητικό, αλλά είναι καλό ως βάση συζήτησης του γιατί τελικά δεν μπορούμε να αλλάξουμε. Δεν μπορούμε να αλλάξουμε γιατί όλοι μας δεν είμαστε το ίδιο έτοιμοι να αποδεχθούμε την αλλαγή, όποια και είναι αυτή, είτε κομματική, πολιτική, κοινωνική, συμπεριφορική. Το πώς αισθανόμαστε ή πώς αισθάνεται το περιβάλλον γύρω μας. Φαντάζεσαι για παράδειγμα εγώ να είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος γυμνάζομαι όλη τη μέρα και ξαφνικά αποφασίζω, ή το αντίστροφο μάλλον, να το πω γιατί είναι πιο σωστό, ξέρω δεν έχω καθόλου καλή υγιεινή ζωή και ξαφνικά κάποια μέρα αρχίζω και επικοινωνώ σε όλο μου το περιβάλλον ότι θα αθλούμε, με βλέπουν με φόρμες, με αθλητικά, υγιεινή διατροφή κτλ. Και όλος σου λέει τι κάνεις εδώ? Αυτό μπορεί να σου δημιουργήσει μια τέτοια ότι μήπως να ξαναγυρίσω εκεί που ήμουνα. Δεν ξέρω αν το παράδειγμα είναι. Δηλαδή, δίνουμε πολύ σημασία σε ό,τι λένε οι άλλοι για μας, αυτό θες να πεις. Το εξωτερικό περιβάλλον είναι ένας τρομερός παράγοντας επιρροής. Μάλιστα. Ναι. Όχι, είναι τρομερό. Ας πούμε, πάρε ένα παράδειγμα, πάλι θα αναγκαστώ να πω λίγο από τη δύο. Όταν πας στην Ολλανδία και βλέπεις τα παιδάκια να κάνουν, ή τους μεγάλους, ή τους ηλικιωμένους ακόμα να κάνουν ποδήλατο, δεν είναι ότι αυτός ο άνθρωπος που είναι ηλικιωμένος αποφάσισε στα 70 του να κάνει ποδήλατο, αλλά όταν ακόμα ήταν μικρός ή όταν έγινε 18, το περιβάλλον του δεν του είπε ως πρώτο, αγόρι μου, πέρα στο πανεπιστήμιο, πάρε ένα αυτοκίνητο. Είναι το ευρύτερο περιβάλλον το πώς. Και εκεί νομίζω ότι γενικά, για να το πάμε λίγο και να φύγουμε λίγο από αυτό, πώς ας πούμε η ελληνική κοινωνία θα πρέπει να δουλέψει πάνω σε αυτό. Δεν είναι δηλαδή, γι' αυτό και με μένα η άποψή μου είναι ότι αν θέλουμε σαν κοινωνία γενικά να αλλάξουμε πράγματα, εγώ και εσύ Δημήτρη, πολύ δύσκολο είναι να αλλάξουμε βασικά θεμελιώδη συστατικά πράγματα της συμπεριφοράς μας, να σου το πω κάπως έτσι. Το μόνο πράγμα που μπορούμε να κάνουμε ως θετικό είναι τα παιδιά. Τι μπορούμε να κάνουμε στα παιδιά, εκεί να διαμορφώσουμε ανθρώπους οι οποίοι θα μπορέσουν αύριο μεθαύριο να παραχωρήσουν προτεραιότητα σε έναν πεζό που θέλει να διασχίσει το δρόμο, σε μια γιαγιά που κουβαλάει ψώνια και εσύ ως νέος θα τη βοηθήσεις, ή αυτό το οποίο εγώ το έζησα, νομίζω το έζησες και εσύ και πλέον δεν το βλέπω καθόλου, να σηκωθείς ας πούμε για να κάτσεις ένας ηλικιωμένος ή μια έγκυος. Άρα δηλαδή πρέπει να σαν κοινωνία να το πάρουμε από την ατομική ευθύνη, ότι εσύ Δημήτρη πρέπει να αλλάξεις, αλλά το ότι η κοινωνία και η πολιτεία ίσως να δημιουργήσει ένα περιβάλλον ώστε να σε βοηθήσει να αλλάξεις προς τη μεριά που χρειάζεται. Βέβαια,
Και ποιος λέει, ποιος καθορίζει αυτό που χρειάζεται, αλλά υπάρχει φαντάζομαι μια κοινή λογική. Και φαντάζομαι και αυτό που λες πριν, το παράδειγμα που λένε ότι οι Έλληνες όταν πάνε στο εξωτερικό διαπρέπουν. Μάλλον διαπρέπουν οι Έλληνες γιατί είναι το περιβάλλον έτσι για να διαπρέψουν. Σωστά, γιατί σε θέματα παραβατικότητας, για παράδειγμα, εσύ έχεις και ένα πολύ συγκεκριμένο παράδειγμα όταν πήγες στην Αγγλία με την οδηγική σου συμπεριφορά που το θυμάμαι και το λέω και στην τάξη ακόμα καμιά φορά. Ποιο. Λοιπόν, δεν θυμάσαι? Ωραία, θα το πούμε αυτό γιατί έχει ιστορία. Ο Δημήτρης πηγαίνει λοιπόν το 2011 στην Αγγλία και ήταν ένας οδηγός όπως είμαστε οι περισσότεροι. Λοιπόν, ξεκινάει να οδηγά κάποια στιγμή στους βρετανικούς δρόμους. Να το πρώτο πρόστιμο. Το έχω αναφέρει σε ένα άλλο podcast. Ναι, πες το όμως. Ναι, σε μια εβδομάδα, ξέρω εγώ, είχες πάρει 2-3, κάτι τέτοιο. Και επέλεξες αντί να πληρώσεις το πρόστιμο, να πας και να κάνεις μαθήματα. Έτσι δεν είναι? Καλά, δεν το λέω. Καλά. Άρα λοιπόν αυτό σου έβαλε κατευθείαν το πλαίσιο. Εντάξει, ήσουν 31 χρονών όμως, έτσι. Δεν ήσουν ακόμα. Ή αν ήθελες να μείνεις και να συνεχίσεις να βρίσκεσαι στην Αγγλία, έπρεπε να συμμορφωθείς. Άρα εκεί κατάλαβες ότι. Ναι, που εκεί ας πούμε υπάρχει αυτή που την ονομάζουμε βία αλληλεγγύη. Δηλαδή, εδώ δεν έχει να περάσει σε στάδιο και να καταλάβεις ότι είσαι μέρος του προβλήματος και όλα αυτά. Εδώ είναι ότι μπαίνεις σε ένα καινούριο, τελείως διαφορετικό περιβάλλον που σε παρακολουθεί. Οπότε, αν εσύ προσπαθείς να κάνεις μια συμπεριφορά που έχει στο μυαλό σου για 31 χρόνια, ότι δεν ακολουθούμε τα όρια ταχύτητας, ας πούμε, πας κατευθείαν και προσαρμόζεσαι. Αλλά είναι άλλο πράγμα αυτό, το να τηρώ τους κανόνες της οδικής κυκλοφορίας, ας πούμε, και είναι άλλο πράγμα το αν, ας πούμε, πάρω την απόφαση να γυμνάζομαι. Και να μην πάμε δηλαδή σε ζητήματα αστυνόμευσης. Αν κάποιος αποφασίσει να μην κάνει καθόλου υγιεινή ζωή, δεν θα έρθει το κράτος και η πολιτεία να του πει Δημήτρη, ξέρω εγώ, είσαι υπέρβαρος και είσαι υπέρβαρος για 5 χρόνια. Θα σου βάλω πρόστιμο. Αν και βέβαια εδώ τώρα μπορούμε να ανοίξουμε μια άλλη συζήτηση που και αυτή είναι πολύ ενδιαφέρουσα. Κατά την άποψή μου, με όλα αυτά τα smartwatch και αυτά κτλ., έχω την εντύπωση ότι κάποια στιγμή, δεν ξέρω αν θα γίνει σύντομα αυτό, επειδή θα υπάρχουν όλα τα βιομετρικά σου χαρακτηριστικά, πόσο συχνά αθλείσαι, ποια είναι η κτύπη της καρδιάς σου, τι κάνεις, ξέρω εγώ, επίπεδα οξυγόνου και όλα αυτά, έχω την εντύπωση ότι όλα αυτά θα περάσουν κάποια στιγμή σε ασφαλιστικές εισφορές κτλ. Αλλά τέλος πάντων αυτό είναι μια άλλη συζήτηση. Θέλω να σου πω δηλαδή ότι το κομμάτι της αλλαγής γενικά πρώτα έχει να κάνει με τη συζήτηση, τουλάχιστον έτσι το βλέπω εγώ, έχει να κάνει με τη συζήτηση με τον εαυτό σου. Έτσι, πόσο εγωκεντρικός είσαι, πόσο ναρκισσιστής είσαι. Ένας άνθρωπος που είναι ναρκισσιστής, νομίζω ότι πολύ δύσκολα μπορεί να κάτσει και να συζητήσει και να αποδεχθεί πολύ συχνά πράγματα τα οποία, ας πούμε, τα θεωρεί δεδομένα και κάποιος με επιχειρήματα το καταρρίπτει. Ωραία, τώρα που πήγες σε αυτό το κομμάτι, για να μιλήσουμε λίγο για. Με αφορμή ένα βιβλίο που μου αρέσει και ένας δημοσιογράφος εδώ στην Αγγλία. Είναι ο James O'Brien, ένας από τους πιο γνωστούς ραδιοφωνικούς παρουσιαστές εδώ πέρα στη Βρετανία. Έχει κάθε μέρα ένα show και είναι τελείως, εντάξει, είναι anti-Brexit, είναι λίγο lefty, αλλά έχει ωραίες απόψεις, τις οποίες νομίζω συνδέομαι πάρα πολύ μαζί του και έχει γράψει και ένα βιβλίο για το πώς. Βασικά αυτός είναι πάρα πολύ καλός ρήτορας, είναι πολύ καλός να αποδομεί τις απόψεις των ακροατών και να τους κάνει, ας πούμε, να σκέφτονται αυτά που λένε. Ανοίγω μια παρένθεση σε αυτό. Επειδή και εμένα γενικά μου αρέσει να παρακολουθώ ειδήσεις. Mm-hmm. Και αυτό που με εντυπωσιάζει στο εξωτερικό και είναι μια τεράστια έλλειψη που υπάρχει στην Ελλάδα είναι ότι δεν υπάρχουν άνθρωποι σαν και αυτοί που λες, που μπορεί να εντοπίζεις και διαφορές στα θεμελιώδη πράγματα που πιστεύει ένας δημοσιογράφος, αλλά βλέπεις ότι αυτός ο δημοσιογράφος εκτίθεται σε ένα γυαλί, σε μια κοινωνία που κάνει μετά τους πολίτες σαν και σένα να ζυμώσουν το μυαλό τους στο αν αυτά που λέει είναι σωστά ή λανθασμένα. Αυτό το πράγμα νομίζω ότι στην Ελλάδα είναι μια τεράστια έλλειψη που έχουμε, Δημήτρη. Κοίτα, ο συγκεκριμένος είναι και τόσο έξυπνος και τόσο καλός, είναι στο ραδιόφωνο, μπορεί να σε κάνει σκουπίδι. Δηλαδή, αν πάρεις και δεν έχεις εμπεριστατωμένη άποψη για κάτι που θα πεις, θα σε κάνει σκουπίδι ο τύπος, αλλά είναι ωραίος. Τέλος πάντων, το θέμα είναι ότι παραδέχεται και ο ίδιος ότι είχε λάθος απόψεις στο βιβλίο του και εξηγεί πως τελικά άλλαξε γνώμη. Και γενικά το κεντρικό του επιχείρημα είναι ότι δεν υπάρχει νόημα αν έχεις μυαλό, αν δεν είσαι διατεθειμένος να το αλλάξεις. Και εγώ συμφωνώ 1000% σε αυτό. Ότι και το πιο δύσκολο στοιχείο λέει ότι δεν είναι να βρεις νέα στοιχεία. Είναι να παραδεχτείς ότι έκανες λάθος χωρίς να νιώσεις ότι καταρρέεις σαν άνθρωπος. Δηλαδή, να μην νιώθεις ότι είσαι ένα σκουπίδι επειδή έχεις μια τέτοια άποψη, αλλά να δεις ότι είναι θετικό ότι βλέπεις νέα στοιχεία, άρα μπορείς να αλλάξεις άποψη με βάση αυτά τα νέα στοιχεία.
Και βασικά λέει ότι επίσης ότι πίσω από τις περισσότερες σκληρές απόψεις που μπορεί να έχει κάποιος, π.χ. ότι είμαι ρατσιστής, ή μισώ τους μουσουλμάνους ή τέτοια ακραία παραδείγματα, κρύβεται κάποιος πόνος πίσω από την παιδική ηλικία και ότι τον ίδιο, ας πούμε, το βοήθησε η θεραπεία να δει τον κόσμο διαφορετικά. Και κάποια talking points θέλω να συζητήσουμε μέσα από αυτό, με αφορμή αυτό το βιβλίο, το οποίο νομίζω κυκλοφορεί στα αγγλικά στην Ελλάδα. Θα το γράψω στα comments για όποιον θέλει να το δει, να το διαβάσει. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον βιβλίο. Αλλά εν τέλει με βοήθησε αυτό το πράγμα με το να διαβάζω πολλά βιβλία, να βλέπω διάφορες απόψεις. Τελικά έχω κατακτήσει αυτό στον εαυτό μου να το θεωρώ σαν προτέρημα και όχι σαν μειονέκτημα το να αλλάζω άποψη με βάση νέα στοιχεία. Πιστεύω το X, διαβάζω νέα στοιχεία, άρα μάλλον αυτό που πίστευα είναι λάθος. Νομίζω ότι είναι φοβερό πλεονέκτημα, αλλά είναι και τρομερά δύσκολο να το κάνεις. Δηλαδή, το να αλλάζεις γνώμη θεωρείται αδυναμία. Νομίζω ότι είναι κάποιο προσώνα, λες ότι όχι, αυτό πιστεύω, τέλος, δεν αλλάζω γνώμη και με σημαία, ας πούμε, την άποψή μου. Δεν ξέρω, το παρατηρείς ακόμα αυτό εσύ στον εαυτό σου, στις γύρω σου? Θα πω κάτι, ας πούμε, τώρα. Εμένα το παιδάκι μου είναι στον νηπιαγωγείο, έτσι. Προσπαθώ και έρχονται, ας πούμε, οι εθνικές εορτές. Είμαι πολύ προσεκτικός στο να δω πώς ακριβώς περνούνται τα μηνύματα για τους γείτονές μας. Κάποια στιγμή, ας πούμε, άκουσα από το γιο μου που είπε αυτοί, ξέρω εγώ, για κατά των Τούρκων, ας πούμε, κάτι. Και ποιο ήταν το... ναι, και παρακολουθούσα στο YouTube ένα κανάλι που μου αρέσει, το οποίο είναι για van life και είναι κάποιοι Τούρκοι, πάρα πολύ γνωστοί στην Τουρκία και παγκοσμίως πλέον μπορώ να πω. Έχουν, ξέρω εγώ, 2,5 εκατομμύρια subscribers, κάτι τέτοιο, και κάνουν κάμπινγκ και τα λοιπά. Δύο πολύ αγαπημένοι άνθρωποι, ας πούμε, αγαπούν τη φύση, με πολύ ωραία συναισθήματα, βγάζουν απ' έξω και τα λοιπά. Και κάποια στιγμή το κοιτούσαμε όλοι μαζί στο σαλόνι και πήρα εγώ την ευκαιρία και άρχισα να του λέω, ξέρεις, ας πούμε, Κωνσταντίνε, αυτό ξέρω εγώ, αυτοί οι άνθρωποι είναι σαν και εμάς, είναι Τούρκοι όμως. Δηλαδή προσπάθησα να του περάσω λίγο αυτό το κομμάτι του. Εντάξει, δεν έγινε και κάτι πριν από 250 χρόνια που αποφασίσαμε, ας πούμε. Ναι, δηλαδή τώρα αυτό είναι το κομμάτι που είπαμε λίγο για την παιδική ηλικία. Τώρα σε αυτό το κομμάτι που λες ότι σε κατηγορούσαμε, ότι αλλάζεις, και αυτό πάλι, ρε παιδί μου, νομίζω ότι είναι ένα νόμισμα με δύο όψεις. Δηλαδή, ποια ήταν, ας πούμε, η κατηγορία τώρα, για να καταλάβουν και αυτοί που μας ακούν τι ακριβώς είναι η κατηγορία. Το αν, ας πούμε, στην αρχή λες ότι αν πιστεύεις, ρε παιδί μου, ότι είναι καλός ο πρόεδρος μιας ομάδας. Ναι. Εμείς σου λέμε ότι δεν είναι καλός ο πρόεδρος της ομάδας. Και εσύ λες, όχι, είναι καλός. Και τελικά αποδεικνύεται ότι δεν είναι καλός ο πρόεδρος της ομάδας. Και αλλάζει. Ναι. Θα έρθεις μετά να πεις, δεν ήταν καλός τελικά ο πρόεδρος. Δηλαδή, κάπως η αλλαγή πρέπει να έχει λίγο και μια λογική πριν τα γεγονότα έρθουν να σου αποδείξουν. Νομίζω δηλαδή ότι εκεί ήταν η όποια κατηγορία. Χρειάζονται επιχειρήματα δηλαδή. Χρειάζονται επιχειρήματα. Η αλλαγή πρέπει να συμβεί πριν έρθει ένα τύχημα, ας πούμε, πολιτικής, άντε να το βάλω κάπως. Συμφωνώ. Σίγουρα εγώ στο μυαλό μου τα είχα όλα επιχειρηματολογημένα. Πω, λέξη που χρησιμοποίησα, ό,τι να είναι. Τα είχα όλα, τέλος πάντων, με επιχειρήματα. Τα είχα όλα μια χαρά δομημένα στο μυαλό μου. Ίσως βέβαια δεν μπορούσα να τα επικοινωνήσω σε εσάς. Ίσως βέβαια και εσείς, ή μάλλον ο ακροατής απέναντι, να μην θέλει να δεχτεί τα επιχειρήματα. Γιατί είναι και αυτά τα δύο πράγματα. Δηλαδή, μπορεί εγώ να σου λέω ένα επιχείρημα το οποίο είναι το πιο γαμάτο επιχείρημα του κόσμου, αλλά εσύ να λες από μέσα να έχεις βάλει ένα φίλτρο, ένα μπλοκ και λες: εγώ δεν ακούω. Δεν πάω να λέω ότι θέλει Δημήτρης, εγώ πιστεύω αυτό. Αυτή είναι η άποψή μου, τέλος, δεν αλλάζω. Στο θετικό της υπόθεσης είναι ότι μπορεί όλη αυτή η αλλαγή που είχαμε, η συχνή αλλαγή με την οποία, η μεγάλη συχνότητα με την οποία άλλαζες γνώμη κτλ. Μπορεί αυτό τελικά να σε βοήθησε, και θέλω λίγο την άποψή σου σε αυτό. Ίσως θέλω να την ακούσουν και αρκετοί. Να σε βοήθησε στο να αλλάξει τελικά μια πολύ σημαντική νοοτροπία που είχες απέναντι προς τη γυμναστική. Δηλαδή, ένας άνθρωπος που γενικά δεν έχει πρόβλημα εσωτερικά να αποδεχθεί μια λαθασμένη του επιλογή και να την αλλάξει, όπως το έκανες, ξέρω εγώ, λέω τώρα, για τα αθλητικά ή για την πολιτική, αυτό σημαίνει ότι είναι καταρχάς εσωτερικά του πολύ ισορροπημένος και κάποια στιγμή, όταν έρχεται μια ηλικία που για κάποιους λόγους, ποιοι λόγοι θα μας τους πεις τώρα, σε έκαναν
να θυμάμαι, ας πούμε, έλεγες τι πηγαίνουν αυτοί και τρέχουν, είναι το πιο βαρετό πράγμα του κόσμου. Αν είναι δυνατόν, δεν πρόκειται να το κάνω. Θυμάμαι. Τα θυμάμαι αυτά που τα. Είναι στο context του podcast Mid Greek Crisis, είναι το midlife crisis που μου χτύπησε την πόρτα. Και νομίζω κάθε άντρα σε αυτή την ηλικία τον πιάνει ένα τέτοιο. Άλλοι παίρνουν αυτοκίνητα ακριβά, άλλοι πηγαίνουν, κάνουν γυμναστική. Νομίζω αυτό είναι. Δεν είναι κάτι ότι είμαι special. Νομίζω ότι έπεσα κι εγώ στην παγίδα, στη μαύρη τρύπα του midlife crisis. Αυτό έγινε. Και εντάξει, υπάρχει και αυτό που λέμε η ωριμότητα που είπαμε πριν. Ότι πλέον θεωρητικά κάπως ορίμασα και μπορώ πλέον να καταλάβω ότι εντάξει, έφτασα σε μια ηλικία, κάτι πρέπει να κάνω. Εντάξει, πρέπει να τρέξω, πρέπει λίγο να προσέχω. Έρχεται ο θάνατος σιγά σιγά. Τον βλέπω, έρχεται τα γυρατιά. Κάτι πρέπει να κάνω. Αυτό νομίζω έγινε. Αλλά γενικά, σαν άντρες κιόλας, εμείς στην Ελλάδα, νομίζω μεγαλώσαμε σε μια κοινωνία, εμείς οι 45άριδες τώρα, που ήταν πολύ μανά, πολύ μάτσο και πολύ δεν αλλάζουμε και είμαστε οι μάγκες και αυτή είναι η άποψή μου. Δηλαδή υπήρχε και αυτό και ακόμα υπάρχει σε εμάς και νομίζω πρέπει να το αλλάξουμε. Εγώ προσπαθώ στο παιδί μου να μην το έχω μεγαλώσει τελείως, να είναι ανοιχτός και να μπορεί να αλλάξει γνώμη και να μην έχει κολλήματα. Νομίζω ότι δύο βασικά χαρακτηριστικά που κάνουν έναν άνθρωπο να κάνει ένα βήμα πίσω και να κάνει λίγο αυτοκριτική για κάποια πράγματα στα οποία ίσως θα έπρεπε να αλλάξει, για μένα είναι δύο χαρακτηριστικά. Το πρώτο είναι η φιλία. Δηλαδή δεν μπορεί να είσαι φίλος με 1, 2, 3, 5 ανθρώπους και να με χρειαστεί κάποια στιγμή σε μια συζήτηση, σε μια τέτοια να πεις «Ω, φίλε, έκανα λάθος». Ναι, ακριβώς. Αλλιώς δεν την κρατάς τη φιλία, μένεις μόνος σου. Έτσι. Κανένας δεν πρόκειται να σε κάνει παρέα βλέποντας απέναντί του έναν πλήρως ανελαστικό άνθρωπο σε απόψεις, ιδέες, συμπεριφορές. Έτσι. Αυτό είναι το ένα. Το ένα κομμάτι είναι η φιλία και το δεύτερο, κατά την άποψή μου, εκεί που χρειάζεται και απαιτείται να τσαλακωθείς πολλές φορές, είναι στη συντροφικότητα με τον σύντροφό σου. Εκεί και αν χρειάζεται να πεις «Όπα, ναι, εντάξει, αυτό ξέρω». Αυτά είναι δύο πολύ σημαντικά χαρακτηριστικά. Μετά και στη δουλειά, αλλά ξέρεις, η δουλειά, εντάξει, άμα σου πούνε κάτι και εσύ δεν θες να το αλλάξεις, σε απολύουν ή φεύγεις από τη δουλειά. Δηλαδή, εκεί έχεις αρκετές εναλλακτικές. Αλλά το άλλο που είναι η φιλία, που είναι η συντροφικότητα, που είναι πράγματα με τα οποία κάποιος δεσμεύεται και θέλει να σε έχει δίπλα του, είτε ως φίλο είτε ως σύντροφο, εκεί νομίζω ότι μπαίνει μια φάση ζήμωσης. Εντάξει, όσο μεγαλώνουμε, υπάρχει μια ωριμότητα και μπορείς να σκεφτείς 10 πράγματα παραπάνω και να αλλάξεις. Απλώς, όπως είπες πριν, πρέπει σαν κοινωνία να το περάσουμε αυτό και στα παιδιά. Να μην πρέπει να φτάσεις 50 χρονών για να πεις εντάξει, τώρα άλλαξα γνώμη. Να μπορείς να αλλάζεις και πιο μικρός. Βέβαια, στην Ελλάδα και στην Αγγλία υπάρχει αυτό το tribalism που λέμε. Και στην Ελλάδα υπάρχει αυτή η πόλωση. Δηλαδή να βλέπεις πάρα πολύ μεγάλο. Τη θρησκεία σου, την ομάδα σου, το κόμμα σου σαν ομάδα. Να το βλέπεις σαν η φυλή σου. Ότι είμαι Πασόκ και όλοι οι άλλοι να πάτε να πεθάνετε. Είμαι Νέα Δημοκρατία, σας μισώ όλους τους άλλους. Είμαι μουσουλμάνος, συχαίνομαι τους υπόλοιπους. Είμαι χριστιανός, το αντίστροφο. Είμαι Παναθηναϊκός, όλοι οι άλλοι να πάτε να πεθάνετε. Δηλαδή υπάρχει αυτό στην κοινωνία, όχι μόνο στην Ελλάδα. Μην νομίζουμε ότι λέμε επειδή έχουμε Αγγλία και τα βλέπω όλα ρόδινα. Και στην Αγγλία υπάρχει αυτό, νομίζω και παντού υπάρχει. Αλλά στην Ελλάδα τώρα, επειδή εντάξει, σε ελληνικό κοινό απευθυνόμαστε, αυτό το tribalism, αυτή η πόλωση, έχουν περάσει ξέρω, πόσα χρόνια από τον εμφύλιο, έχουν περάσει πόσα χρόνια ξέρω, από το Πασόκ του Παπανδρέου, αλλά υπάρχει ακόμα αυτή η πόλωση. Δηλαδή υπάρχει ακόμα αυτό το κόλλημα που νομίζω επηρεάζει όλες τις απόψεις των ανθρώπων. Δηλαδή, κάποιος ήταν οι γονείς του Πασόκ, θα είναι αυτός Πασόκ τώρα, όλα θα τα βλέπει με ένα συγκεκριμένο τρόπο. Και είναι λίγο, δεν ξέρω, αυτή η αρρώστια. Εσύ τώρα που είσαι ακαδημαϊκός, τα βλέπεις και στην κοινωνία, έχεις το χέρι σου στο μπαλμό της κοινωνίας. Βλέπεις να αλλάζει ή δεν βλέπεις να αλλάζει ποτέ αυτό? Αυτό που βλέπω δυστυχώς είναι ότι σημαντικές αλλαγές στις επόμενες γενιές δεν υπάρχει. Η μόνη αλλαγή που βλέπω, να σου πω την αλήθεια, και νομίζω αυτό καταγράφεται κιόλας, μια που μιλάμε για αλλαγή, νομίζω ότι οι νέες γενιές που έρχονται έχουν πιο πολύ όρεξη για άθληση και λιγότερη όρεξη για κάπνισμα. Χωρίς να έχω όμως τώρα μπροστά μου τα δεδομένα έτσι απόλυτα να σου πω, αλλά νομίζω ότι ενώ ας πούμε το βλέπω αυτό στις ταινίες του παλιού ελληνικού κινηματογράφου που δείχνει, ξέρω εγώ, αυτό μου άρεσε πάρα πολύ σαν εικόνα, που δείχνουν, ξεκινάνε ας πούμε οι παλιές ελληνικές ταινίες και δείχνουν εικόνες από την Αθήνα. Εκεί παρατηρώ δύο πράγματα, ή ξέρω εγώ από μια άλλη πόλη. Παρατηρώ δύο πράγματα εκεί τα οποία μου κάνουν τρομερή εντύπωση. Το ένα είναι η επαγγελματική μου διαστροφή. Βλέπω πόσο καθαρή και διαγραμμισμένη είναι οι δρόμοι. Έχω πάθει πλάκα με αυτό. Δηλαδή, πώς είναι δυνατόν το 50, το 60 και το 70
να υπήρχαν σε όλους τους δρόμους τρομερές διαγραμμίσεις και το 2026 να μην υπάρχουν διαγραμμίσεις στους δρόμους. Κλείνω, αυτό είναι συγκοινωνιακή της φύσης, το αφήνω. Και το δεύτερο που μου έκανε τότε εντύπωση είναι ότι οι περισσότεροι άνθρωποι που φαίνεται να περπατάνε στους δρόμους είναι αδύνατοι. Ναι, εντάξει, βέβαια δεν είχαν αφάν τότε. Έτσι, αυτό λοιπόν. Υπήρχε λίγο φτώχεια και πείνα τότε. Έτσι. Περπατούσαν, κάναν άλλα πράγματα. Μετά λοιπόν πέρασε μια γενιά, αν θες η γενιά των πατεράδων μας, που ενώ μορφώθηκαν. Που είχαν να φάνε. Αυτοί είχαν να φάνε πολύ. Που είχαν να φάνε. Πέρασαν λεφτά από τα χέρια τους. Έκαναν στην άκρη το κομμάτι. Ας είμαι παχύσαρκος, δεν πειράζει. Okay. Δηλαδή, εγώ δεν θυμάμαι τον μπαμπά μου. Ο μπαμπάς μου πιο πολύ μου έλεγε, ας πούμε, και η μαμά μου πήγαινε να αθληθείς πιο πολύ για να κοινωνικοποιηθείς. Όχι ότι πρέπει να είσαι, ας πούμε, fit, να σου το πω κάπως έτσι. Λοιπόν, αυτή η γενιά λοιπόν πέρασε και δεν ακούμπησε το κομμάτι αθλητισμού. Και τώρα βλέπεις ξαφνικά, παιδιά, τα περισσότερα παιδιά μέσα στις δραστηριότητες που εντάσσουν τον αθλητισμό οπωσδήποτε. Είναι δεδομένο ότι στη νέα γενιά θα δεις ανθρώπους οι οποίοι θα αθλούνται, ας πούμε. Αυτό εντάξει, με την άθληση το καταλαβαίνω, αλλά είναι αυτό που είπε στην αρχή, ότι είναι συμπεριφορά. Αυτό με την άποψη και με το κολλήματα, με τα κόμματα, ας πούμε. Πιστεύεις ότι είναι ακόμα και οι νέοι κολλημένοι σε τέτοια, επειδή ήταν οι γονείς τους Νέα Δημοκρατία, είναι και αυτή η Νέα Δημοκρατία, ή επειδή ας πούμε ήταν οι γονείς τους Χρυσή Αυγή, είναι και αυτοί μισούν τους μαύρους, ξέρω εγώ, δεν τους αρέσουν οι μαύροι, έχουν κολλήματα ή δεν τους αρέσουν οι μουσουλμάνοι. Δεν μπορεί να αλλάξει αυτό το πράγμα, δηλαδή να αλλάξει κάποιος άποψη. Δηλαδή, δεν στην ταινία, δεν ξέρω αν έχει το American History X, που άλλος ήταν ακραίος ρατσιστής και έπρεπε να πάει φυλακή, ας πούμε, και να δει πώς είναι και για να αλλάξει γνώμη εν τέλει. Πρέπει δηλαδή να γίνει κάτι βίαιο στη ζωή σου, κάτι τόσο βίαιο και κάτι τόσο δραματικό για να αλλάξει γνώμη, ή υπάρχει κάποια σωτηρία? Νομίζω ότι εδώ η απάντηση είναι στο τι κάνουν οι γονείς και τι κάνουν οι οικογένειες. Οι γονείς που είναι έτσι, κοινωνικά μορφωμένοι, να το πω έτσι, όχι πτυχιακά, κοινωνικά μορφωμένοι, νομίζω ότι προσπαθούν στα παιδιά τους να περάσουν κάτι τέτοιο, γιατί έχουμε δει, είμαστε η γενιά που έχουμε βιώσει το τι σημαίνει οπαδικός ρατσισμός, ναι, θρησκευτικός ρατσισμός. Τα έχουμε δει όλα αυτά και έχουμε δει ότι επί της ουσίας ο καθένας μπορεί να είναι ό,τι ο οπαδός θέλει, ό,τι θρησκεία θέλει, χωρίς αυτό να αναγκάσει την επιθετική διάθεση αλλαγής στον απέναντι. Έτσι. Παρατηρώ τους άλλους γονείς. Εμείς όμως δεν είμαστε εκεί που μένουμε, το ξέρεις πολύ καλά, δεν είμαστε ο μέσος. Ζούμε σε ένα bubble. Ναι, και εγώ και εσύ νομίζω ζούμε σε ένα bubble. Σε bubble, δεν είναι bubble. Δεν είναι ότι τώρα ότι μένουμε στα κάστρα του Highlands. Όχι, αλλά είναι ένα κομμάτι της κοινωνίας. Εντάξει. Ναι. Είναι να πούμε ότι εμείς με τον Δημήτρη μένουμε στην Καλαμαριά και εγώ μένω ακόμα στην Καλαμαριά. Δεν είναι ότι μένουμε και σε κανένα βασίλειο. Όσο να είναι διαφορετικό από το να μένει, ξέρω. Είναι όμως διαφορετικό, ναι. Υποανάπτυκτη περιοχή. Δεν ξέρω. Είναι μεγάλη συζήτηση αυτή. Εγώ πραγματικά, επειδή ξέρεις, όλοι τώρα λένε να κλείσουν τα social media γιατί κάνουν τα παιδιά επιθετικά. Τα ανακοινώθηκε και στην Ελλάδα τώρα ότι θα είναι από τις πρώτες χώρες που θα κλείσουν τα social media. Γενικά υπάρχει θέμα. Υπάρχει θέμα επιθετικότητας και το θέμα της αλλαγής της συμπεριφοράς των παιδιών για μένα είναι πολύ σημαντικό. Ρε παιδί μου, εγώ θα ήθελα μια κυβέρνηση, η πολιτεία να έλεγε ότι θα φτιάξω μια golden age, να σου το πω κάπως έτσι, μια χρυσή γενιά. Για 4-5 χρόνια, λέω τώρα, θα προετοιμάζω το έδαφος, θα δημιουργήσω υποδομές και μόλις έρθουν τα πρώτα παιδιά 6χρονα, 4χρονα, δεν ξέρω από πού θα ξεκινήσει αυτό, το νηπιαγωγείο, το δημοτικό, δεν ξέρω. Αυτή θα είναι μια γενιά την οποία εγώ σαν Ελλάδα θα την ονομάσω Golden Age και θα έχω δομές, όλες εκείνες τις δράσεις και τις δραστηριότητες, υποστήριξη στους γονείς, εκπαίδευση στους γονείς, σε όλες τις βαθμίδες της εκπαίδευσης, έτσι ώστε όταν θα φτάσει 18-20 χρονών αυτή η Golden Age, πραγματικά να φέρει στην ελληνική κοινωνία πολίτες οι οποίοι θα είναι κάτι διαφορετικό και κάτι πολύ καλύτερο από εμάς. Εγώ θα σου πω κάτι πολύ τοπικό. Τώρα, για την Ελλάδα νομίζω ότι δεν θα γίνει ποτέ. Αλλά σαν κοινωνία γενικά, παγκοσμίως, θα έπρεπε να γίνουμε μια κοινωνία Star Trek. Πάντα αυτό το λέω. Ότι μια κοινωνία βασισμένη στην επιστήμη. Δηλαδή, η επιστήμη τι κάνει, αμφισβητεί τα πάντα. Τον ίδιο του τον εαυτό. Και αυτό πάει μπροστά. Ναι. Θα πρέπει δηλαδή, σαν κοινωνία, να βασίσουμε την νοοτροπία μας από τα παιδιά. Αυτό που λες. Ότι αμφισβητούμε τα πάντα. Κάνουμε έρευνα μέχρι να αποδείξουμε ότι κάτι ισχύει. Αν δεν ισχύει, πάμε κάπου αλλού. Κοιτάμε μια νέα θεωρία μέχρι να την αποδείξουμε. Οπότε και να μην φοβόμαστε, να μην τρεπόμαστε να αλλάξουμε άποψη. Αν τα νέα δεδομένα μας παρουσιάσουν μια νέα άποψη. Φυσικά με σεβασμό σε όλες τις απόψεις, αλλά τώρα θα πω κάτι. Οι απόψεις είναι σαν. Ναι, όλοι έχουμε από μία.
Πρέπει όλα να βασίζονται κάπου ορθολογικά και να λειτουργούμε με βάση την επιστήμη και με βάση την ορθολογική σκέψη και με το τι ισχύει και με το να μην τρεπόμαστε να αλλάξουμε. Να αλλάξουμε άποψη. Και να μην περιμένεις να γίνεις 50 χρονών να σε πιάσει το midlife crisis για να πεις τελικά τώρα ορίμασα, μπορώ να αλλάξω γνώμη. Αλλά τα υπόλοιπα 50 χρόνια με την άποψή μου ξέσχισε κάποιους άλλους ανθρώπους που είχαν άλλη άποψη. Κοίταξε, σε αυτό δεν θα διαφωνήσω. Βέβαια, ας πούμε τώρα στην Ελλάδα υπάρχει ένα τρελό trend. Τα παιδιά, και ο δικός μου ο γιος το κάνει, τα παιδιά να πάνε, ξέρω εγώ, STEM, να πάνε ρομποτική, να πάνε τέτοιο. Δεν θα σε κάνει καλύτερο άνθρωπο η ρομποτική. Άρα λοιπόν σε αυτή τη λογική που και εγώ όταν είπα την Golden Age, τη χρυσή γενιά, εννοείται ότι όλο αυτό πρέπει να είναι επιστημονικά τεκμηριωμένο και να δώσει τη δυνατότητα στα παιδιά να εκτεθούν στις επιστήμες. Θα έλεγα όμως εγώ ότι ενώ ας πούμε στην πρώτη δημοτικού η αναλογία θετικών επιστημών με ανθρωπιστικών και κοινωνικών επιστημών θα έπρεπε να είναι 20-80, 80% να είναι οι ανθρωπιστικές και κοινωνικές, για να δώσει στο παιδί σε αυτή την φάση της ηλικίας του την έννοια και τη σημασία του ανθρώπου, και ένα 20 με 30% να είναι τα ρομποτάκια και οι μαθηματικές και φυσικές επιστήμες, σιγά σιγά αυτό μπορεί να αλλάζει ως ποσοστό και μετά να γίνει περισσότερο το φυσικό, χημικό, μαθηματικό και λιγότερο το άλλο, όταν ήδη θα έχει διαμορφωθεί η προσωπικότητα του ανθρώπου. Όλα αυτά πρέπει να γίνουν και να περάσουν εννοείται μέσα από το φίλτρο της επιστήμης. Εσύ, Γιάννη, θυμάσαι κάποια άποψη που είχες όταν ήσουν 20 χρονών και τώρα λες τι βλακίες πίστευα και τι χαζός που ήμουν? Θα σου πω όχι μια άποψη, θα σου πω ένα περιστατικό που είχε συμβεί. Και τώρα έτσι που την επαναφέρω στο μυαλό μου, θυμάμαι ότι πόσο άσχημα ένιωθα απέναντι στον εαυτό μου που τελικά είχα λάθος. Και είναι αυτό που λες, ότι τελικά το πιο κρίσιμο σημείο είναι όχι το να καταλάβεις ότι έχεις κάνει λάθος, είναι το να μην νιώθεις μετά ενοχές, δεν ξέρω πώς να το πω, δεν ξέρω τι ήταν. Ήταν, εν πάση περιπτώσει, κάποια στιγμή σε έναν δρόμο όπου νόμιζα ότι εγώ είχα προτεραιότητα. Ήταν ένας αυτοκινητόδρομος που έπρεπε να μπουν αυτοκίνητα στο βασικό δρόμο και κάτι τέτοιο. Ήμουν σίγουρος ότι εγώ είχα προτεραιότητα. Λοιπόν, και έρχεται ένα άλλο αυτοκίνητο δίπλα μου που είχε την προτεραιότητα και εγώ άρχισα να κορνάρω, να φωνάζω, να κάνω, να βγάζω φλας, να παίζω φλας κτλ. Βριστήκαμε. Και μετά λέω κάτσε ρε εσύ λίγο να μπω να δω. Αυτό έχει αρκετά χρόνια. Πρέπει να έχει γύρω στα 15 χρόνια που έχει γίνει. Και τελικά είχα άδικο. Θυμάμαι ότι τότε είχα αισθανθεί πάρα πολύ. Δεν στεναχωρέθηκα. Αισθάνθηκα ότι ρε εσύ κοίτα να δεις, έχω άδικο. Είναι δυνατόν να έχω άδικο? Αλλά ήμουν και 15 χρόνια. Και μετά συνέβη ένα γεγονός. Πριν από 3-4 μήνες ανέβαινα εγώ μια ανηφόρα στην Καλαμαριά, εκεί που μένουμε. Και κατέβαινε ένα μικρό βανάκι. Εκεί λοιπόν εγώ νόμιζα ότι επειδή εγώ ανεβαίνω την ανηφόρα, είχα μάθει σύμφωνα με τον ΚΟΚ ότι έχω προτεραιότητα και πρέπει αυτός που κατεβαίνει την κατηφόρα να σταματήσει. Πάω να ανέβω την ανηφόρα, τον βλέπω αυτόν δεν σταματάει, βρισκόμαστε κάπου στη μέση, του λέω φίλε, πάλι νευριασμένα εγώ, ξέρεις εγώ ανεβαίνω την ανηφόρα και σύμφωνα με τον ΚΟΚ και γυρνάει αυτός και μου λέει, φίλε, λέει, πρέπει να γνωρίζεις ότι τα οχήματα που έχουν μεγαλύτερο βάρος έχουν προτεραιότητα στην κατηφόρα. Μάλιστα. Ούτε εγώ δεν ξέρω αυτό. Ναι. Ψάχνω τον ΚΟΚ και ισχύει αυτό. και ισχύει. Και πρόσεξε τώρα, ποια είναι η διαφορά. Δεν αισθάνθηκα όπως αισθάνθηκα πριν 15 χρόνια και την επόμενη φορά που τον βρήκα, γιατί έτυχε να ξανασυναντηθούμε, για αυτό είναι ένα βανάκι που μεταφέρει κάποια παιδιά, να το πω κάπως έτσι. Ας το πούμε ένα σχολικό, να το πούμε κάπως έτσι. Έτσι πώς το είπες, ένα βανάκι που μεταφέρει παιδιά. Πού τα πάει? Ναι. Έτσι με θέσεις ρε παιδί μου. Τον σταμάτησα και του είπα φίλε έχεις δίκιο. Κάποια χαζή άποψη, κάποια ηλίθια beliefs που είχες. Στα 20 μικρός. Κοίταξε, αυτό που μου έρχεται τώρα έτσι σαν πρώτη εικόνα που το σκέφτομαι, επειδή μου είπες εκεί 20 και τα λοιπά, η μεγάλη αλλαγή που ίσως μπορεί να το έχουν ζήσει και πάρα πολύ, που δεν είναι όμως δεν ξέρω, είναι άποψη, είναι ότι στα 20 αισθάνεσαι άτρωτος, Δημήτρη. Αυτή είναι μια άποψη που με το χρόνο αλλάζει. Το ένιωθες δηλαδή έντονα εσύ όμως, έτσι? Άτρωτος. Το ένιωθες τον όρο. Γιατί εγώ δεν το ένιωθα, ας πούμε, ότι στα 20 είμαι άτρωτος. Αλλά εσύ εγώ, ας πούμε, δεν ήμουν πάντα ευάλωτος χαρακτήρας, αλλά εσύ ενδιαφέρον αυτό. Και νομίζω ότι
Απλά είναι applicable σε πολλούς αυτό, αλλά ναι, ότι δεν θα σε πειράξει τίποτα, δεν θα αρρωστήσεις ποτέ, δεν θα πάθεις τίποτα. Δεν θα αρρωστήσει ποτέ, όχι. Ότι αυτά είναι για άλλους, δεν είναι για μένα. Και εγώ στα 20 δεν ήθελα να κάνω παιδιά. Δηλαδή έλεγα εντάξει, εγώ για μένα δεν είναι αυτά. Δηλαδή, εντάξει, θα μου πεις τότε μικρός ήμουν, δεν σκεφτόμουν να κάνω παιδιά ποτέ, αλλά σαν ιδέα το να κάνω εγώ οικογένεια και παιδιά, με τίποτα. Ήμουν πολύ... Ο Δημήτρης, παιδιά, το λέει αυτό, ο οποίος παντρεύτηκε πρώτος από όλους μας. Είμαστε μια ομάδα 5-6 φίλων, οι οποίοι όλοι παντρευτήκαμε στα 40 και ο Δημήτρης παντρεύτηκε στα 29 του. Ναι, παιδιά είπα. Αυτό είναι τρομερή αλλαγή από τα 20. Τώρα που έχω το γιο μου, εντάξει, λέω ότι... Δεν τα αλλάζει με τίποτα. Τι βλακίες έλεγες. Εντάξει, ναι. Βασικά, εντάξει, άλλαζα άποψη σχετικά γρήγορα, άλλαξα άποψη, γιατί... Αυτό είναι ένα μήνυμα για το κλείσιμο. Ναι. Οι δύο φωτογραφίες των δυο μας στα 20 και στα 45, με δύο τελείως διαφορετικές απόψεις στα 20 και στα 45. Ναι. Εντάξει, οπότε, εντάξει, κάτι αλλάζουμε κι εμείς. Μπορεί να μην είμαστε οι σούπερ άνθρωποι που αποδεχόμαστε την κάθε αλλαγή. Εσύ λίγο περισσότερο, εγώ λίγο λιγότερο, όπως συμφωνήσαμε. Ναι, ναι. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, νομίζω ότι οι αλλαγές αυτές που είχαμε από τα 20 στα 45 μάλλον μας έκαναν καλό. Υπάρχει κάτι που θα αλλάξει την επόμενη εβδομάδα? Προσπαθώ να αλλάξω το συμπεριφερικό μου στάδιο, να ανέβω έστω ένα σταδιάκι λίγο παραπάνω. Καλυτερεύει ο καιρός και ξέρω πάρα πολύ καλά ότι το παράθυρο για να μπορείς να αθληθείς έξω στην Ελλάδα κλείνει σιγά σιγά. Γιατί άμα πιάσει ο Ιούνιος και ο Ιούλιος, έξω δεν βγαίνεις ούτε για να πιεις έναν καφέ, που λέει ο λόγος, με τόσο ζέστη που έχεις. Αυτό είναι ένα πράγμα που είσαι ακόμα τυχερός. Μπορείς ακόμα να τρέχεις και Ιούνιο και Ιούλιο. Εγώ ένα πράγμα που το υπόσχομαι, αλλά ξέρω δεν θα τα αλλάξω, είναι στη γυναίκα μου. Όταν μου λέει να κάνουμε δουλειές, δεν θα απαντάω συνέχεια όχι. Η πρώτη απάντηση δεν θα είναι όχι. Γιατί φυσικά στο τέλος την κάνω τη δουλειά που θα μου πει. Αλλά η πρώτη μου απάντηση είναι πάντα όχι. Θα προσπαθήσω να το αλλάξω. Ωραία. Γράψτε μας και εσείς στα σχόλια τι απόψεις είχατε και τι αλλάξατε. Ευχαριστούμε πολύ. Είναι σημαντικό για να δούμε τι ακριβώς μπορεί κάποιος να αλλάξει και να το δουν και οι υπόλοιποι. Μήπως και like και subscribe και τα λοιπά. Έτσι, άντε λίγο να ανεβαίνουμε. Μπράβο. Ευχαριστούμε πολύ. Άντε, Γεια πάμε. σας. Γεια.